Ναι, μισό. Ναι, και yes, παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο έχουμε να ανοίξουμε Lucky Block. Λοιπόν, πάμε να στήσουμε την κάμερα. Πρώτο πάρουμε το τηλεχειριστήριο. Λοιπόν, λέμε και πάμε εδώ. Την στήσαμε πολύ όμορφα. Πάμε να ανοίξουμε τα Lucky Blocks. Λοιπόν, λέμε και έχουμε Lost Taco Lucky Blocks. Get out. Μια βλακία πέτυχα. Σε 2 λεπτά ανοίγει αυτό. Ας ανοίξουμε το τάκο. Ας ανοίξουμε και το χριστουγεννιάτικο. Πάλι, έλεος. Με ένα mutation και με αυτό ένα mutation. Αν μου το πετύχει είμαι γκέι. Οκ, είμαι γκέι. Ρε φίλε, γιατί μου πετυχαίνει μόνο αυτό? Κάτι άλλο δεν έχει ρε φίλε μέσα, παιδιά. Και τα 3 μαζί, πάμε. Ωχ, τι είναι αυτό? Για μισό. Τριπύλο τραλαλερίτος. Τι είναι αυτό? Ας το κρατήσουμε, είναι secret. Πάμε πάνω για αυτό εδώ πέρα. Πάλι το ίδιο. Τώρα θα ανοίξουμε αυτό γιατί αυτό θα ανοίξει σε 8 λεπτάκια. Πάμε αυτό εδώ πέρα. Καλά, εντάξει. Τι τραλαλίτα τραλαλά ρε. Τι είναι αυτό? Έχω και το No My Present. Ας ανοίξουμε τώρα αυτά τα Lost Taco Lucky Blocks. Ωραία, κλασικά. Τα τσακίνης και σκατουλίνης. Ωραία, πάμε μάγκες. Brain Rot Got Lucky Block είναι αυτό, δεν το θέλουμε. Αυτό σε 5 λεπτά, αυτό είναι ready, πάμε. Είναι και Galaxy αυτό. Όχι τώρα συνεχόμενα, τώρα αυτό μάγκες. Είπαμε τώρα, όπα. Έχουμε και Secret Lucky Block, να ξέρετε. Να το, είναι και αυτό ready. Πάμε να ανοίξουμε τα άλλους Lucky Blocks πρώτα, για αρχή. Τα νουμπικά. Κλασικά πάλι καλύτερα μπλοκ. Τι είναι αυτό? Πάμε. Get out. Ελπίζω ας πούμε κανένα έσοκ μάγκες. Κλείνω να μην βλέπετε. Δεν βλέπω κι εγώ. 1, 2, 3 πάμε. Δεν βλέπω. Αυτό πέτυχα. Τίποτα hotspot ρε. Τέλος πάντων. Ας το κρατήσω. Ναι, αυτά έχω και αυτό εδώ πέρα. Τώρα περιμένουμε να περάσουν τα λεπτά. Έχουμε και αυτό εδώ πέρα να ανοίξουμε. Την τζίραφα σελέστρα ρε. Κατάλληλε. Μπα, και αυτό. Τέλος πάντων. Καλά. Λοιπόν, πατάω πώς μέχρι να ανοίξουν, μέχρι να είναι ready. Μην βαρεθείτε. Ωραία παιδιά. Και τώρα θα το ανοίξουμε. Πάμε πρώτα στο κλασικό αντί στο Galaxy. Πάμε. Αυτό βγάζει ένα billion το second. Μου βάλε 5,735. What the fuck. Όχι το second, αλλά πιο μπροστά. Λοιπόν, τι θα πετύχουμε εδώ?
Και εδώ, έλα, κάτι καλό αυτή τη φορά, έλεος. Κάτι καλό. Καλά, εντάξει. Did it out. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο και το νέο στο επόμενο. Γεια σας.